Ωραία. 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 Καλημέρα. Δεν έχω προλάβει να μετακομίσω. Και έπαθα ρολίμωξη. Δεν θα μπορούσε να είναι πιο κάτι αυτό. Το κόνσεπτ. Ρολίμωξη. Πάω στο γιατρούλι. Και μετά να πάω στο σούπερ μάρκετ. Οπότε, ναι. Τερέα. Μπορεί να έχω ρολίμωξη ή κυστίτιδα, δεν ξέρω ακόμα. Αλλά έχω τέλεια νύχια, τα οποία τα έφτιαξα χτες. Περιμένω τις εξετάσεις μου εν τέλει. Από εχθές. Νιώθω ελάχιστα καλύτερα. Καταλαβαίνετε στη φάση βρίσκομαι αυτή τη στιγμή. Νιώθω ότι έχω γίνει βατράχη. Ναι. Σήμερα δουλεύω 3, από τις 3 και μετά. Λογικά θα μαγειρέψω κάτι. Πονάω. Δεν έχω όρεξη να κάνω τίποτα. Θέλω απλά να κάτσω και να δω Netflix. Τώρα τα νύχια μου. Και αφού κάναμε και το μπάνιο μας και πλύναμε και την καούκα μας, θα με τον ετοιμαστούμε, όχι για κάτι, για να είμαστε στο σπίτι. Και κατά επέκταση να δούμε τα τι ώρα είναι, γιατί θα πρέπει να μαγειρέψω σε λίγο. Γιατί 3 ξεκινάω δουλειά, as I said. So, yeah. Let's go. Εντάξει τώρα. Μπορώ να πω ότι πετύχαμε. So, είναι 9 παρα 10. Δεν είναι ωραία ώρα να πηγαίνεις στο σούπερ μάρκετ το 9 παρα 10, γιατί όλοι πάνε σαλισσασμένοι και την ώρα για να προλάβουν. Lidl, sponsor με Lidl. Οπότε πάω σπίτι και ίσως μαγειρέψω για την επόμενη μέρα, για αύριο. I'll see. Anyway. Oh, very nice. There she is, we have caramel macchiato. Το που θα σου έλεγα. Μαλάκα, αυτό είναι άλλο πάνω μέσα. Πού έχουν βάλει και ουροπαγγελτία μου. Θα μου δώσει 50 ευρώ αν έχει βάλει. Ωραία. Ωραία. Οκ, έχει. I'm working the night shift. Που σημαίνει ότι από τις 11 το βράδυ μέχρι τις 7 το πρωί δουλεύω. Και πρέπει, μαλάκα, τι γίνεται στο μαλλί μου. Και πρέπει να σηκωθώ, βασικά να κοιμηθώ κατά τις 7 για 1 ώρα και μετά να σηκωθώ 8, γιατί 8.30 πρέπει να φύγω για το χωριό. Υπέροχο. Υπέροχο. Εγώ έτσι ξύπνησα σήμερα και όχι 1, όχι 2, αλλά πάρα πολλές φορές. Έχω κάτι δουλίτσα στο σπίτι να κάνω, γενικότερα. Να μαζέψω λίγο την κουζίνα, να μαγειρέψω, δεν ξέρω τι θα μαγειρέψω, είναι η αλήθεια. Το χάλι το γύριζε στο κεφάλι μου.
Εν πάση περιπτώσει, θα κάνω αυτές τις δουλίτσες. Έχω ρεπό σήμερα γενικότερα, βέβαια έχω 2 ιδιαίτερα, οπότε it's not a 100% day off, but we'll manage. Δεν ξέρω τι ακριβώς θα κάνω, παίζει να πάω λίγο κέντρο πιο βραδάκι. So yeah. Hop, hop, hop. Μερούδια. Λοιπόν, θα κάνουμε πρωινό και θα κάτσουμε να τα πούμε. I'm gonna make eggs and bacon και καθόμαστε να συζητήσουμε. Τώρα. Πρωινάκι, καφεδάκι και let's talk now. Λοιπόν, να ενυδατωθούμε και λίγο. Να πίνετε νεράκι, πάρα πολύ νεράκι. Εντάξει, όχι πάρα πολύ, γιατί και εκεί έκανα εγώ μια μαλακία, τέλος πάντων. Long story short, είχα πάθει ουρολίμωξη, όπως θα έχετε δει μέσα στο βίντεο, γιατί όλο αυτό το διάστημα έχω πέρασει 5 ουρολίμωξεις back to back, μία μετά την άλλη. Και σε κάποια φάση λέω δεν γίνεται, πρέπει να πίνω τόσο νερό για να βοηθήσω τον οργανισμό μου. Εν τέλει ήπια παραπάνω νερό από ό,τι χρειάζεται και κατέληξα να διαταράξω λίγο τα επίπεδα νατρίου, να έχω κάτι ποναλάκια. Αλλά after all, το ρύθμισα και έφτιαξε. Λοιπόν, για αρχή τα νέα που έχω να πω είναι ότι I'm going back to school. Όπως γνωρίζετε όλοι, έχω ολοκληρώσει τις σπουδές μου, έχω ολοκληρώσει το μεταπτυχιακό μου, πάνω στην ψυχολογία, οι σπουδές και γνωστική νευροψυχολογία, το μεταπτυχιακό, έχω κάνει διάφορα σεμινάρια, κάνω παράλληλα και δεύτερο πτυχίο στη φιλοσοφική του Ρεθύμνου, τελειώνει και αυτό που να είναι. Εν πάση περιπτώσει λοιπόν τώρα, επειδή κανένας δεν σε προετοιμάζει όταν γίνεσαι ψυχολόγος, έχει έρθει η στιγμή που πρέπει να κάνω και προσέγγιση, διότι θέλω να κάνω και ψυχοθεραπεία με τους clients μου, να μην κάνω απλά δηλαδή συμβουλευτική. Οπότε άλλα 4 χρόνια σπουδών έρχονται, ναι, στη γνωσιακή συμπεριφορική θεραπεία, γνωστή σε όλους ως CBT, Cognitive Behavioral Therapy. Είχα τη συνέντευξη περίπου 1-2 εβδομάδες πριν με το Πανεπιστήμιο Κρήτης στο τμήμα ιατρικής, στο οποίο και θα κάνω την προσέγγιση μου στην γνωσιακή συμπεριφορική θεραπεία. Έγινα δεκτή, ξεκινάμε αύριο. Οι συναντήσεις θα γίνονται 1 φορά τον μήνα. Κάποιους μήνες θα γίνεται και 2 φορές, από 7 ώρες η κάθε φορά. Extreme το 7ωρο, αλλά ξεκινάμε από τις 10 μέχρι τις 12, μετά 12.30 με 2, μετά 2 με 3 έχουμε ένα lunch break και 3 με 5 το τελευταίο βάθμο, οπότε λίγο υπάρχει ένα balance. Οπότε είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη γι' αυτό. Ωστόσο, εγώ υποτίθεται έκανα φαγητό και καφέ για να τα πούμε και δεν έχω αγγίξει γιατί με έχει πιάσει γλωσσοδιάρεια εδώ πέρα. Γλωσσοδιάρεια, λόγοδιάρεια, whatever. Εν πάση περιπτώσει λοιπόν είμαι πολύ excited που αυτό ξεκινάει. Θα είναι και 4 χρόνια εδώ, οπότε it's the long way. Οπότε θεωρώ θα είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, θα μάθω πάρα πολλά πράγματα. Και ναι,
αυτό είναι το πιο συνταρακτικό νέο. Θα κάνω και βλογκάκι αύριο γενικότερα που κάνω back to uni. Δεν ξέρω αν θα μπορώ να film a lot of things though. Αλλά θα ήθελα λίγο να το ζήσω μαζί σε ένα βίντεο όλο αυτό με την εμπειρία την αυριανή. Νιώθω λίγο περίεργα, είναι η αλήθεια. Είναι έτσι ψηλό άγχος, όχι με την κακή την έννοια, αλλά νιώθω λίγο περίεργα γιατί έχει περάσει πάρα πολύ καιρός από τότε που χρειάστηκε να είμαι σε μια τάξη. Ειδικά γιατί και το μεταπτυχιακό το έκανα εξ αποστάσεως, οπότε μιλάμε για τουλάχιστον 2 με 3 χρόνια που δεν έχω πατήσει σε κάποια τάξη για να είμαι φοιτήτρια ή μαθήτρια ή το οτιδήποτε. Οπότε ναι, θα σας έχω μαζί μου σε όλη αυτή τη διαδικασία. Εννοείται ότι αν θέλετε περισσότερες πληροφορίες γι' αυτό μπορείτε να με ρωτήσετε. Οπότε πάμε τώρα να φάμε το πρωινό μας, να δούμε λίγο YouTube. Και ναι, fun fact εδώ είναι ότι σήμερα στη δουλειά μου δουλεύω νυχτερινό shift. Δηλαδή είμαι 11 το βράδυ με 7 το πρωί Σαββάτου και το Σάββατο 10 η ώρα εγώ πρέπει να φύγω, πρέπει να είμαι βασικά στο πανεπιστήμιο που ευτυχώς είναι περίπου 1/4 απόσταση από εμένα. Αλλά δεν ξέρω πώς θα πάει το νυχτερινό, ελπίζω να μην έχω πάρα πολλές εξετάσεις. Θεέ μου σε παρακαλώ να μην έχω πάρα πολλές εξετάσεις. Διότι πραγματικά θα πρέπει να μείνω άυπνη. Και το 7ωρο δεν θα βγαίνει με άυπνη. Anyways though, let's have our breakfast. Δούμε το YouTube μας, γιατί μετά πρέπει να μαγειρέψω κιόλας. Θα κάνω φακές σήμερα. Ναι, σταματάω εδώ, δεν μπορώ να σκάσω. Γεια! So, κεραία. Δεν ξέρω καν πόσες μέρες γυρνάω αυτό το vlog, κυριολεκτικά. Θα είναι, όχι weekly, ωριακά, βασικά monthly vlog είναι ωριακά. Εντάξει, ναι, το έχει κάθε μέρα, αλλά επειδή αυτό το vlog πρέπει να κλείσει με κάποιο τρόπο και επειδή θέλω να βάλω στο πλάνο και άλλα πράγματα που θέλω να ανεβάσω και δεν μπορώ να τα μπουρδουκλώνω όλα μαζί, θα λήξω αυτό το vlog με ένα πολύ όμορφο τρόπο. Να πω και το σχόλιο ότι πήγε πάρα πολύ καλό όλο αυτό με το πανεπιστήμιο και γενικότερα μου άρεσε πάρα πολύ η φάση που κάνω εκεί τώρα στην προσέγγιση, που το ανέλησα τέλος πάντων πιο πριν κάπου στο βίντεο. Και τώρα θα ίσχυσω τα μαλλιά μου γιατί αύριο το πρωί έχω κομμωτήριο, ξαναγίνω blondish. Όχι blonde. Δεν ξέρω βασικά τι ακριβώς θα βγει στο κομμωτήριο, τι θα καταλήξουμε τέλει να κάνω. Θα είναι έτσι κάτι ψυχρό, θα είναι κάτι πιο γλυκό, γιατί τώρα έχω γλυκό ξανθό, ρε παιδί μου, δεν έχω το silver. Αλλά δεν ξέρω εν τέλει τι θέλω, οπότε θα το μάθουμε αύριο. Οπότε τα ίσιοσα γιατί βοηθάει πάρα πολύ τη φιλενάδα μου που θα μου το κάνει να τα έχω ήδη ισιωμένα, και για να κάνουμε και λίγο λιγότερο χρόνο, γιατί πραγματικά παιδιά περνάω τουλάχιστον 5 ώρες στο κομμωτήριο κάθε φορά γιατί έχω άπειρα μαλλιά κυριολεκτικά. Οπότε τα ίσιοσα μόλις τελείωσα, έχω βάλει την ιούλα, θα κάνω ένα skincare και θα κλείσουμε το βίντεο αύριο με τα results από το κομμωτήριο. So off to do the skincare and let's watch the movie. Όσο είναι ακραίο το πόσο έχουν μακρύνει τα μαλλιά μου. Ο καθρέφτης ένα έσχος, αλλά ναι, είναι ακραίο το πόσο έχουν μακρύνει τα μαλλιά μου και είναι ακραίο και αυτό επίσης που έχει συμβεί εδώ πέρα, αλλά αυτό θα το φτιάξουμε αύριο. Πάμε τώρα να κάνουμε το skincare.
Πες κάτι στους θαυμαστές μου. Πες κάτι στους θαυμαστές μου. Πες κάτι στους θαυμαστές μου. Γεια σας. Γεια σας. Και δύο. Αιωνία. Δώσουμε με την Καούκα. Δεν μπορώ να πάρω τώρα τρομερό πλάνο γιατί έχουμε έρθει στο σούπερ μάρκετ με τη Σοφσόφ. Οπότε, ναι, θα κάνουμε τα ψώνια μας τώρα και μετά θα πάω σπίτι να μαγειρέψω. So see you later. Λοιπόν, σχεδόν έχουμε τελειώσει. Θέλω ακόμα να ανέβω να πάρω κάτι κοσμητικά και τα λοιπά. Και σπίτι. Εντάξει τώρα. Τώρα μπορώ να πω ότι έγινα άνθρωπος. Λοιπόν, έκανα τα μαλάκια, γύρισα στο σπιτάκι μου και θα τακτοποιήσω τα πράγματα του σούπερ μάρκετ και θα μαγειρέψω μετά. Οπότε ήρθε η ώρα αυτό το vlog να φτάσει στο τέλος. Ευχαριστώ πάρα πολύ αν μείνατε μέχρι και αυτό το σημείο και θα τα πούμε σύντομα με τα νέα βίντεο. Bye!